Γεια σας, είμαι ο Ισάκ και οι φίλοι με φωνάζουν Σάκη και αυτή είναι η εκπομπή Best of the Best Show. Την εκπομπή που κάνω 50 ώρες να τη φτιάξω και τη βλέπουν 10 άτομα. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Best of the Best Show, στην εκπομπή που βάζει τις καλύτερες ταινίες και σειρές ανάλογα στο είδος και στην κατηγορία που ανήκει, ξεχωρίζοντας πόσο καλή ταινία είναι συνολικά, αλλά επικεντρώνεται στο πόσο καλή είναι σε αυτό που θέλει να προσφέρει. Με λίγα λόγια, μια ταινία μπορεί να είναι πατάτα, να είναι μέτρια, να είναι αριστούργημα, αλλά σε αυτό που θέλει να προσφέρει είναι top. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για τις καλύτερες ταινίες με το καλύτερο απρόβλεπτο τέλος. Δηλαδή ταινίες που μένεις μαλάκα στο τέλος, έτσι. Μαλάκα. Και πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να επισημάνω 2-3 πραγματάκια. Επειδή με κράξανε στο προηγούμενο επεισόδιο ότι κοιτάω έτσι τι έχω γράψει όταν λέω τους ηθοποιούς τι παίζουν και τέτοια, αποφάσισα να βάλω τους ηθοποιούς με υπότιτλους από κάτω. Κανονικά θέλουν υπότιτλοι όλο το βίντεο έτσι όπως μιλάω, αλλά θα βάλω υπότιτλο μόνο τώρα στους ηθοποιούς και στη σκηνοθεσία. Οπότε γυρίστηκε η ταινία, ώστε μια ταινία, άμα δεν την έχετε δει, να ξέρετε πώς να τη βρείτε. Και δεύτερον και τελευταίο, επειδή οι ταινίες είναι spoiler, θα λέω spoiler, γιατί θα αναλύω λίγο το τέλος σε κάθε ταινία, με λίγες λέξεις, θα βγαίνει αυτό το σήμα. Όποτε βλέπετε αυτό το σήμα, τρέξτε! Τρέξτε γρήγορα έξω! Αφήστε τα όλα και τρέξτε έξω! Όχι, σοβαρά τώρα. Μόλις βλέπετε αυτό το σήμα, να πάτε στο επόμενο νούμερο, να δείτε ποια είναι η επόμενη ταινία στη λίστα μου. Θα ξεκινήσω με 3 αριστουργήματα, γιατί είναι παλιά, για να φύγουν αυτά γλυγόρα, για να πάμε μετά στα πιο πρόσφατα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε γλυγόρα, γιατί είναι 25 ταινίες. Το νούμερο 25 είναι η ταινία Ψυχό, το Alfred Hitchcock. Η υπόθεση είναι σε ένα απομονωμένο μοτέλ, μια όμορφη κλέφτρα αντιμετωπίζει έναν ψυχοπαθή δολοφόνο. Και ξέρουμε όλοι ότι αυτός ο ψυχοπαθής δολοφόνος είναι ο Άντονι Πέρκιν, ο διάσημος Norman Bates, που ζει μαζί με τη μάνα του στο σπίτι δίπλα από το μοτέλ. Και το τέλος είναι τελικά ότι η μάνα του δεν υπήρχε ποτέ σε όλη τη διάρκεια της ταινίας, ήταν πεθαμένη. Η μάνα που βλέπαμε στο παράθυρο να πηγαίνει πέρα ζώσε ήταν ο Norman Bates, ντυμένος σαν τη μάνα του, γιατί είχε διχασμένη προσωπικότητα. Και αποκάλυψε το τέλος με το μαχαίρι που πάει να σφάξει και φωνάζει άλλη. Πάμε στο νούμερο 24. Στο νούμερο 24 βρίσκουμε μια άλλη κλασική ταινία αριστούργημα, αυτή τη φορά επιστημονικής φαντασίας. Είναι ο πλανήτης των Ψύχων, το παλιό του 1968. Η υπόθεση είναι ότι ένας αστροναύτης ναυαγεί σε ένα πρωτόγνωρο πλανήτη με εξελιγμένους ψύχους που μιλάνε και έχουν φτιάξει δικιά τους κοινωνία και έχουν εχμαλώτους ανθρώπους και τον εχμαλωτίζουν αυτόν. Το τέλος της ταινίας το ξέρουν όλοι, πιστεύω περισσότεροι πλέον, ότι αποδράει από τη φυλακή που τον είχαν βάλει οι διανοητικά εξελιγμένοι πίθηκοι και προσπαθεί να φτάσει στον πλανήτη του, και στον δρόμο που ψάχνει για το διαστημόπλοιό του βρίσκει το άγαλμα της ελευθερίας μέσα στο χώμα θαμμένο και καταλαβαίνει ότι όλη την ώρα ήταν στη γη και ότι οι διανοητικά εξελιγμένοι πυθίκοι κυριαρχούν στον πλανήτη Γη και ότι οι ανθρώποι έχουν εξαλειφθεί. Και στο τέλος φωνάζει τι κάνατε, no! Πάμε στο νούμερο 23. 23 θα βγούμε μια ταινία που δεν την ξέρει κανένας. Ο πόλεμος των άστρων, η αυτοκρατορία αντεπιτίσσεται. Η υπόθεση είναι η γνωστή, η αυτοκρατορία με τους επαναστάτες ακόμα παλεύουν. Τώρα να μην λέμε την ιστορία, γιατί είναι περιττή πιστεύω. Όποιος δεν έχει δει τον πόλεμο των άστρων, κακώς βρίσκεται σε αυτό το επεισόδιο. Κακώς βρίσκεται σε αυτό το κανάλι. Κακώς βρίσκεται σε αυτόν τον πλανήτη. Πρέπει να πάει σε άλλο πλανήτη για να πάει να τους δει από κοντά όλους αυτούς. Το τέλος είναι ότι όταν μάχει το μεγαλύτερο κακό στην ιστορία του κινηματογράφου, ο Darth Vader, παλεύει με τον Luke Skywalker και εκεί πέρα που παλεύει πάει και του λέει ο Darth Vader I am your father. Και κοιτάει ο Luke Skywalker τον Darth Vader και του λέει πατέρα, γεια μου, και αγκαλιάζονται και πάνε και οι ίδιοι στη σκοτεινή δύναμη. Όχι, πλάκα κάτω. Ξέρετε τι γίνεται. Αυτό που έγινε και στο προηγούμενο νούμερο. Μόλις το ακούει, φωνάζει NO! Πάμε στα επόμενα νούμερα που είναι πιο πρόσφατες ταινίες. Στο νούμερο 22 βρίσκουμε την ταινία Το τέλειο χτύπημα. Η ταινία είναι κοινωνικο-δραματική, ρομαντική και η υπόθεση είναι ότι ο διάσημος εκτιμητής Virgil Altman δεν έχει κανένα στη ζωή του πέρα από τους υπηρέτες του και τους συμβούλους του και την μοναξιά του και τα λεφτά του.
Είναι ένας μισάνθρωπος, για να φανταστείτε ότι για να αγγίξει ξένα πράγματα βάζει γάντια, είναι τόσο ξύρα. Όλα αυτά αλλάζουν όμως όταν γνωρίζει μια κοπέλα με πολύ βαριά μορφή αγοροφοβίας, τον οποίο τον έχει καλέσει να εκτιμήσει το σπίτι της και τα έπιπλά της που θέλει να πουλήσει. Και μεταξύ τους δημιουργείται ένας έρωτας. Λοιπόν, πριν σας πω το τέλος για αυτή την ταινία, εγώ το είχα υποψιαστεί, αλλά όπως κυλούσε η ταινία και ο Τζέφρι Ρας γινόταν από σκληρός και ευαίσθητος, έλεγα αποκλείεται να το κάνουν αυτό του καημένου. Μήπως δεν είναι αυτό το τέλος? Τελικά είναι αυτό το τέλος. Το τέλος ήταν ότι αυτή η αγοροφοβική κοπέλα ήταν μια απατεώνισσα και όταν πάει στο τέλος στο σπίτι του, ανοίγει την πόρτα και λείπουν όλα τα έργα τέχνης, όλη η περιουσία του τα έχει κάνει καπνός η κοπέλα αυτή με την ψεύτικη αγοροφοβία. Και στο τέλος κάθεται τον Τζέφρι Ρας σε ένα μπαρ και την περιμένει να έρθει γιατί νομίζει ότι είναι ερωτευμένη μαζί του ακόμα. Τα έχω περάσει κι εγώ. Στο νούμερο 21 βρίσκουμε την ταινία Five Fingers. Όχι 4,5 δάχτυλα θα γεμμένα, αλλά 5 δάχτυλα. Θα το άλλο. Η υπόθεση είναι ότι ένας Ολλανδός αυτοπληκτής απαγάγεται από το Μαρόκο από έναν βίαιο Ισλαμιστή τρομοκράτη για να μάθει τις πραγματικές του προθέσεις που βρίσκεται εκεί. Και την ώρα που τον ανακρίνει, με κάθε λάθος απάντηση που του δίνει, η ψεύτικη απάντηση που του δίνει, του κόβει και ένα δάχτυλο. Λοιπόν, πριν σας πω το τέλος, η ταινία δεν είναι τίποτα σπουδαία. Δηλαδή είναι σε ένα δωμάτιο με κάτι flashback από τον Ολλανδό κτλ. Σε ένα δωμάτιο είναι κυρίως. Είναι ψυχολογικό και τέτοια, είναι λίγο βαρετό. Αλλά το τέλος ήταν τόσο ανατρεπτικό που πιστεύω αξίζει την αναμονή. Το τέλος είναι ότι του λέει ο Ολλανδός ότι είμαι τρομοκράτης σαν και εσένα και ήρθα εδώ πέρα για να συνεργαστούμε και με άλλους τρομοκράτες για να κάνουμε τρομοκρατικό χτύπημα στην Αμερική. Και του λέει ο Ισλαμιστής τρομοκράτης, δώσ' μου τα ονόματα των τρομοκρατών που συνεργάζεσαι. Τα γράφει σε ένα χαρτί, τα παίρνει ο Ισλαμιστής τρομοκράτης, τα βλέπει, σηκώνεται μετά ο Ισλαμιστής, βγάζει την μπλούζα του, γράφει την μπλούζα του FBI, μπαμ, και τον πυροβολάει τον Ολλανδό και τον σκοτώνει. Από την αρχή ο Ισλαμιστής ήταν μπάτσος και δεν ήταν ποτέ στο Μαρόκο, τον είχαν ναρκώσει και τον είχαν πάει στην Αμερική. Αυτό είναι το τέλος. Wow, έτσι. Στο νούμερο 20. Στο νούμερο 20 βρίσκουμε την ταινία «Η Ομίχλη» του Φραντ Ντάραμποτ, ο οποίος έχει κάνει την αριστουργηματική ταινία το Rita Hayworth στη τελευταία απόδραση. Και ήθελε να κάνει το αντίθετο από εκείνη την ταινία. Εκείνη η ταινία έδειχνε τη δύναμη της ελπίδας στον άνθρωπο και πώς δίνει νόημα στη ζωή του. Αυτή η ταινία δείχνει την έλλειψη ελπίδας, την απελπισία δηλαδή, που κάνουν τους ανθρώπους να πάρουν τραγικές αποφάσεις. Θα σας πω το τέλος και θα καταλάβετε γιατί. Η υπόθεση είναι ότι σε μια κομμόπολη δίπλα από μια στρατιωτική βάση εμφανίζεται μια μυστηριώδη ομίχλη για να γλιτώσει μια χούφτα ανθρώπων από αυτή την ομίχλη. Εξιζώνονται μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ και αντιλαμβάνονται ότι όσο η ομίχλη έξω είναι επικίνδυνη γιατί υπάρχουν κάτι περίεργα τέρατα, αλλά ότι είναι και επικίνδυνα και μέσα στο σούπερ μάρκετ γιατί οι άνθρωποι όλοι αρχίζουν και κοιτάνε τη δικιά τους επιβίωση και να γλιτώσουν το δικό τους κόλο. Το τέλος της ταινίας είναι ότι δραπετεύουν από το σούπερ μάρκετ ένας πατράς με το γιο του, μια γυναίκα, ένας γέρος και ένα παλικάρι. Συνολικά 5 άτομα. Και μπαίνουν μέσα στο αμάξι και την ώρα που βγάλουν το αμάξι βλέπουν ότι η ομίχλη είναι ατέλειωτη και ότι τα τέρατα πλησιάζουν απειλητικά και τους κυκλώνουν. Και αποφασίζει ο πατέρας να πάρει την τραγική απόφαση ότι με το όπλο που έχει μέσα 4 σφαίρες, και είναι 5 αυτοί, θα σκοτώσει το γιο του και τους 3 άλλους και αυτός θα βγει έξω να τον φάνε τα τέρατα. Πυροβολάει τους 3, σκοτώνει και το γιο του, φωνάζει και βγαίνει έξω να τον φάνε τα τέρατα και φωνάζει πάρτε με. Και εκεί που περιμένει να τον φάνε τα τέρατα, βλέπει η ομίχλη φεύγει, περνάνε στρατιωτικά οχήματα με ένα είδος ψεκαστικού που διώχνει την ομίχλη και βλέπει φορτηγάκια με ανθρώπους που τους έχουν σώσει. Ανάμεσα και μια γυναίκα που δεν τη βοήθησαν. Και το βλέπει αυτό και ξέρετε τι κάνει, φωνάζει. No! Πάμε στο νούμερο 19. Στο νούμερο 19 θα βρούμε την ταινία Us. Όχι κόλος. Us, εμείς. Το Us. Καταλάβατε, όχι κόλος. Κολαράκι. Us, εμείς. Η υπόθεση είναι ότι 30 χρόνια μετά από ένα γεγονός που την τραυμάτισε σαν παιδί, η Άντε Λάιντ επιστρέφει στη Σάντα Κρούς μαζί με την οικογένειά της, τον άντρα της και τα 2 της παιδιά. Και το βράδυ στο σπίτι τους δέχονται επίθεση από 4 σωσίες τους. Και όταν λέμε σωσίες τους, εννοούμε ανθρώπους που είναι ολόιδιοι και είναι έτσι.
κοιτάξτε να δείτε τι τρελός είναι ο Jordan Peele. Τον πάω πολύ το τυπάρα. Είχε πει ότι βασίζεται η ταινία στο πόσο τρομακτικό είναι να είσαι σε ένα μετρό, ας πούμε, μόνος σου και απέναντι να υπάρχει μόνο ένας άνθρωπος και να βλέπεις ότι είναι ο ίδιος ο εαυτός με τα ίδια του ρούχα και τέτοια και να σε κοιτάει έτσι. Φαντάζεστε και να σου μιλάει με αυτή τη φωνή που έχω εγώ. Θα τρέχατε. Το τέλος είναι ότι η Underline σκοτώνει τους 4 σωσίες με τα 1000 δόρια και παίρνει την οικογένεια της με ένα αμάξι και φεύγει. Και μετά βλέπουμε flashback τι είχε γίνει σε εκείνο το τραυματικό γεγονός που την είχε συμμαζέψει όταν ήταν μικρή. Ήταν σε ένα λούνα πάρκ και μπήκε σε ένα δωμάτιο με καθρέφτες και εκεί συνάντησε την σωσία της από μικρή και η σωσία της τη χτύπησε την Underline και πήρε τη θέση της. Δηλαδή σε όλη την ταινία αυτή που είχε οικογένεια και ζούσε κανονικά στον κόσμο μετά ήταν σωσίας και δεν ήταν πραγματική Underline. Και η πραγματική Underline ήταν ένας από τους 4 σωσίες την οποία σκότωσε. Και μάλλον στο τέλος το πιτσιρίκι κοιτάει τη μάνα της και καταλαβαίνει ότι είναι σωσίας και ότι δεν είναι η Underline. Είναι περίεργο το τέλος, δεν ξέρω άμα το εξήγησα καλά. Άμα το δείτε θα καταλάβετε τι εννοώ. Ή μπορεί και να μην καταλάβετε, όπως δεν κατάλαβα και εγώ τίποτα. Στο νούμερο 18 θα βρούμε την ταινία Κρύψου. Είναι η πιο πρόσφατη ταινία που είδα. Την είδα πριν 2 εβδομάδες και μπήκε τελευταία στιγμή μες στη λίστα. Και η υπόθεση είναι ότι ζώντας σε ένα υπόγειο καταφύγιο, μια οικογένεια με την κόρη της προσπαθούν να ξεφύγουν από μια μυστηριώδη πανδημία και τους ανθρώπους που αναπνέουν. Έτσι τους φωνάζουν αυτούς που είναι έξω από το καταφύγιο. Πάλι σε αυτή τη λίστα έχει μια ταινία με πανδημία. Κάντε να δούμε και πώς θα τελειώσουμε με αυτή την πανδημία. Μας έχει τρελάνει. Από την πανδημία. Δεν μπορώ να πω και τη λέξη γιατί το YouTube δεν την αφήνει. Και πρέπει να τη λέω πανδημία. Και όχι άμα πω κορό, μπορεί να με κόψει το βίντεο. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολη είναι η δουλειά του YouTube. Και τραβάω για σας. Το τέλος είναι ότι τελικά αυτοί αναπνέουνε, τους βρίσκουνε, μπαίνουν μέσα, αυτοί βγαίνουν έξω, προσπαθούν να το σκάσουνε, τους πετάνε ένα δίχτυ, γυρνάει η κάμερα και βλέπεις ότι οι άνθρωποι που αναπνέουνε είναι άνθρωποι κανονικοί, είναι στρατιώτες και την πανδημία την έχουν αυτοί που ήταν στο καταφύγιο και η οποία τους μετατρέπει κάτι σαν υπερζόμπι όταν ευριάζουν. Και αυτή η οικογένεια στο τέλος μετατρέπεται υπερζόμπι, αρχίζει σφάζει τους στρατιώτες, αυτούς που αναπνέουν δηλαδή, που ήταν άνθρωποι τελικά, τους σφάζει και γλιτώνουν και βρίσκουν και άλλους που είχαν επιδύσει και είναι φορείς του υγιού και τελειώνει η ταινία. Με λίγα λόγια, σε όλη τη διάρκεια της ταινίας, αυτό που βλέπαμε στο καταφύγιο, τους 3 αυτούς ανθρώπους, ήταν αυτοί που είχαν τον ιό και ήταν αυτοί που είναι ζώπιοι και είναι αυτοί που έχουν την πανδημία. Η ταινία, θα σας το πω από τώρα το ξέρετε, είναι όλη την ώρα μέσα στο καταφύγιο, δείχνει μόνο συνολικά 10 λεπτά flashback τι είχε γίνει πριν ξεσπάσει η πανδημία. Μην περιμένετε να δείτε κάτι σαν το World War Z που κάνανε αυτοκίνητα, ζόμπι και σφάζουν και τέτοια, δεν έχει τέτοιο σκηνικό. Στο νούμερο 17 βρίσκουμε την ταινία Arrival. Η υπόθεση είναι ότι μυστηριώδη εξωγήινα διαστημόπλια προσγειώνονται στη γη και μια διακεκριμένη γλωσσολόγος επιστρατεύεται από το στρατό για να μπορέσει να επικοινωνήσει με τους εξωγήινους, για να καταλάβει τις πραγματικές προθέσεις τους που βρίσκονται στη γη. Με λίγα λόγια, άμα ήρθαν εδώ να μας φάξουν όλους, γιατί έχουν την τεχνολογία να ήρθαν εδώ, λογικά έχουν και τη δύναμη να το κάνουν, ή είναι καλοί. Εν τω μεταξύ, στη διάρκεια της επικοινωνίας με τους εξωγήινους, η γλωσσολόγος βλέπει για αναμνήσεις από το παιδί της που είχε πεθάνει από καρκίνο όταν ήταν μικρό. Λοιπόν, το τέλος της ταινίας είναι ότι οι εξωγήινοι τελικά ήταν καλοί, ότι ήρθαν εδώ πέρα με καλό σκοπό για να βρουν μια ενέργεια γιατί ο πλανήτης τους καταστρέφεται, ότι οι αναμνήσεις που βλέπει η γλωσσολόγος τελικά δεν ήταν αναμνήσεις αλλά ήταν οράματα από το μέλλον, δύναμη που τους έδωσαν οι εξωγήινοι για να καταλάβουν ότι είδαν τι θα γίνει στον πλανήτη τους, γι' αυτό ήρθαν εδώ και έβλεπε στο μέλλον ότι θα κάνει ένα παιδί που θα πάσει καρκίνο και θα πεθάνει 7 χρονών. Και δεν ξέρω γιατί το έχω τόσο χαμηλά στη λίστα, πρέπει να το έχω πιο πολύ, αλλά τέλος πάντων. Το συγκλονιστικό είναι και με έκανε να δακρύσω στο σινέμα ότι παρόλο που ήξερε ότι το παιδί της θα πεθάνει, η γλωσσολόγος αποφασίζει να γεννήσει και να ζήσει όλο αυτό το τραυματικό γεγονός, να χάνεις ένα παιδί, να το βλέπει σιγά σιγά να λιώνει στα χέρια σου. Όπως ακριβώς το ένιωσε όταν έβλεπε τα οράματά της.
από τα πιο δυνατά μηνύματα που μου έχει δώσει μια ταινία. Μέσα από την επιστημονική φαντασία δείχνει τη δύναμη της μητέρας και την αγάπη για το γιο της και πόσο σημαντικό είναι να γίνει μητέρα. Αν σας αρέσει το βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Στο νούμερο 16 βρίσκουμε την ταινία «Η Επίσκεψη» του Σιάμαλαν. Ο άνθρωπος που έκανε μόδα τα πρόβλεπτα τέλη και τα φινάλε έκπληξη, που όμως δυστυχώς από τις 10 ταινίες που έχει κάνει, 10-11 δεν ξέρω και εγώ πώς έχει κάνει, οι 3 αξίζουν να μπουν σε αυτή τη λίστα. Η ταινία είναι ψυχολογικό θρίλερ. Η υπόθεση είναι ότι οι δύο αδέρφια από τη Φιλαδέλφια, η 15χρονη Μπέκα και ο 13χρονος Τάιλερ, πάνε να επισκεφτούν τους παππούδες τους για μια εβδομάδα χωρίς τη μητέρα τους, η οποία έχει να τους δει περίπου 15 χρόνια γιατί είχαν τσακωθεί πολύ άσχημα. Τα παιδιά φτάνουν στο σπίτι, γνωρίζουν τον παππού και τη γιαγιά και μετά από λίγο αρχίζουν να συμβαίνουν περίεργα και ανατριχιαστικά πράγματα. Και το τέλος της ταινίας είναι, και μπράβο για αυτό Σιάμαλαν, καλό τέλος, παίρνουν τηλέφωνο με Skype τη μητέρα τους και τους λέει τα παιδιά ότι ο παππούς και η γιαγιά συμπεριφέρονται πάρα πολύ περίεργα. Και λέει η μητέρα τους πού είναι τώρα, να εκεί, και γυρνάει λίγο το λάπτοπ για να γυρίσει η κάμερα να τους δει. Και βλέπει η μητέρα του τον παππού και τη γιαγιά και λέει παιδιά γυρίστε να σας πω κάτι. Γυρνάνε και λέει η μάνα στα παιδιά τους, αυτή δεν είναι ο παππούς και η γιαγιά. Τελικά ήταν δύο τρελοί που το είχαν σκάσει από το ψυχιατρίο. Έσφαξαν τον παππού και τη γιαγιά την κανονική και τους βάλανε στο υπόγειο και παίζανε με τα παιδιά στο τέλος. Στο τέλος όμως όλα πάνε καλά, για τις ταινίες του Σιάμαλαν τελικά όλα πάνε καλά. Νούμερο 15 βρίσκουμε το νησί των καταραμένων του Θεού Μάρτιν Σκορσέζε. Εδώ πέρα όλοι να προσκυνήσετε παρακαλώ. Μάρτιν Σκορσέζε, από τους καλύτερους σκηνοθέτες που κυκλοφορούν στην αγορά. Η υπόθεση είναι ότι δύο detectives φτάνουν σε ένα απομονωμένο νησί για να ερευνήσουν μια υπόθεση εξαφάνισης ενός ασθενούς από ένα ψυχιατρίο. Όμως, ερευνώντας, ανακαλύπτουν ότι η υπόθεση κρύβει πολλά σκοτεινά μυστικά και ότι τίποτα δεν είναι αυτό που φαίνεται. Το τέλος, ο detective ο ένας είναι τρόφιμος του ψυχιατρίου και όλα αυτά ήταν στο μυαλό του. Ο λόγος που τρελάθηκε είναι ότι κάποια χρόνια πριν, όταν γυρνούσε το μεσημέρι στο σπίτι του, είδε τη γυναίκα του που είχε βαριά κατάθλιψη να σκοτώνει τα δύο παιδιά της και μετά ο Ντικάμπριο πάνω στην απόγνωση σκοτώνει τη γυναίκα του. Και αυτός είναι ο λόγος που τρελάθηκε και είναι του ψυχιατρού. Και στο τέλος αφήνει υπονοούμενο, πολλοί δεν το παρατήρησαν, ότι ο Ντικάμπριο έχει γίνει καλά υποδίεται τον τρελό για να του κάνουν λοβοτομή για να διώξει τις τύψεις που σκότωσε τη γυναίκα του. Και εγώ αυτό κατάλαβα. Άμα έχετε άλλη γνώμη, σας παρακαλώ γράψτε μου στα σχόλια και μπορεί να κάνω ένα special επεισόδιο μιλώντας γι' αυτό. Στο νούμερο 14 είναι πάλι του Σιάμαλαν και αυτή είναι η δεύτερη ταινία από τις τρεις που είναι μέσα στη λίστα. Είναι η ταινία «Ο Άφθαρτος» και η υπόθεση είναι ότι ο David Dunn, ένας κανονικός οικογενειάρχης άνθρωπος, γλιτώνει από ένα σιδηροδρομικό τροχαίο. Ένα σιδηροδρομικό ατύχημα ρε μαλάκα. Η υπόθεση είναι ότι ο David Dunn, ένας τυπικός Αμερικάνος οικογενειάρχης, βγαίνει άφθαρτος από ένα σιδηροδρομικό ατύχημα που σκότωσε όλους τους επιβάτες. Το μυστήριο προσπαθεί να το λύσει ο Eliza Price, ένας τύπος που είναι καθυλωμένος σε αναπηρικό καροτσάκι γιατί πάσχει από μια ασθένεια που τον κάνει να έχει ένα εύθραστο σώμα. Δηλαδή άμα πέσει από την αναπηρική καρέκλα σπάνε όλα τα κόκαλά του. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή η αρρώστια στα αλήθεια, δεν την τσεκάρω. Αποκαλύπτει ο Eliza Price στον David Dunn ότι τα κόμικς εν μέρει είναι αληθινά, ότι υπάρχουν υπερήρωες και ανθρώποι με υπερφυσικές δυνάμεις και ότι είναι ένας από αυτούς, ότι είναι άφθαρτος και καθώς έχει και μια έκτη αίσθηση. Τυχαίο, δεν νομίζω. Όταν αγγίζει τους ανθρώπους, βλέπει οράματα από το μέλλον τους, άμα θα κάνουν εγκλήματα ή άμα είναι καλοί ή άμα θα κάνουν κακό σε κάποιον. Και στο τέλος ο David Dunn πλέον που είναι χαρούμενος που έχει ανακαλύψει την ταυτότητα του και ποιος είναι και έχει φύγει αυτή τη θλίψη που κουβαλούσε τόσα χρόνια μέσα του, πάει να ευχαριστήσει στο τέλος τον Eliza Price
και πάει να του δώσει το χέρι. Και ο Eliza Price, για να του κάνει χειραψία, βγάζει τα γάντια του που μυστηριωδώς φορούσε σε όλη τη διάρκεια της ταινίας. Και τα βγάζει και ακουμπάει το χέρι του David Dunn. Και βλέπει ο David Dunn εκείνη τη στιγμή, παιδιά, ότι το σιδηροδρομικό ατύχημα ήταν υπεύθυνος αυτός και για άλλα ατυχήματα μεγάλα, τραγωδίες όπως τα αεροπορικά ατυχήματα, αυτοκινηστικά ατυχήματα, εκρήξεις σε κτίρια μεγάλα, σκοτώνοντας χιλιάδες ανθρώπους. Ο David Dunn τραβάει το χέρι του, κλαίει, τι να σε πω εσύ, του λέει, είσαι ένα τέρας και φεύγει κλαίγοντας. Και στο τέλος της ταινίας ο Eliza Price φωνάζει και λέει τα συγκλονιστικά λόγια που είναι το ζουμί όλης της ταινίας. Τώρα που ανακάλυψα ποιος είσαι εσύ, ανακάλυψα και ποιος είμαι εγώ. Μπράβο Σιαμαλάν, μακάρι όλες τις ταινίες θα ήταν έτσι, αλλά δυστυχώς μόνο άλλη μία είναι. Νούμερο 13. Στο νούμερο 13 βρίσκουμε την ταινία Μέσα από τις φλόγες, με ένα κοινωνικό δράμα. Η υπόθεση είναι ότι οι δύο αδέρφια, ακολουθώντας την τελευταία επιθυμία της μητέρας τους, κάνουν ένα επίπονο ταξίδι στη Μέση Ανατολή για να ερευνήσουν το μυστηριώδη οικογενειακό τους παρελθόν. Το τέλος της ταινίας, παιδιά, είναι ότι αυτοί ανακαλύπτουν ότι η μητέρα τους είχε φυλακιστεί στη Μέση Ανατολή και βασανίστηκε από στρατιώτες και βιάστηκε από ένα στρατιώτη, η οποία γέννησε τα δύο παιδιά που ερευνούν την υπόθεση, τα δύο παιδιά του. Όμως δεν σταματούν εκεί πέρα οι αποκαλύψεις. Η μητέρα τους είχε κάνει όταν ήταν μικρή μια σχέση και έμεινε έγκυος, οι γονείς τη διώξανε, γιατί σε εκείνες τις χώρες αυτά είναι περίεργα, και δώσανε το παιδί αλλού. Και τελικά αποδείχτηκε ότι το παιδί ήταν ο βιαστής. Και η μητέρα δεν το ήξερε, ούτε ο βιαστής ήξερε ότι ήταν η μητέρα του αυτή που βίαζε και ούτε η μητέρα ήξερε ότι ο βιαστής της είναι ο γιος της. Δηλαδή με λίγα λόγια τα παιδιά έχουν τον πατέρα τους βιαστή, πατέρα και αδερφό. Είναι ένα συγκλονιστικό τέλος που δείχνει τη Μέση Ανατολή και τον πόλεμο εκεί πέρα, πόσο πολύ επηρεάζει και πόσες τραγωδίες φέρνει στους ανθρώπους. Και ότι ο πόλεμος είναι ένα πολύ άσχημο πράγμα, όχι μόνο να φέρει ζωές, αλλά να προσθέτει και προσωπικές τραγωδίες σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Η παράνοια του πολέμου σε όλη της το μεγαλείο. Στο νούμερο 12 βρίσκουμε ταινία χωρίς ίχνη, η πρώτη ταινία του Ben Affleck. Η υπόθεση είναι ότι σε μια φτωχική συνοικία της Βοστόνης ένα κοριτσάκι εξαφανίζεται. Αλλά οι έρευνες της αστυνομίας δεν οδηγούν πουθενά. Και έτσι οι συγγενείς προσλαμβάνουν δύο ιδιωτικούς detective για να ερευνήσουν την υπόθεση. Το τέλος της ταινίας είναι ότι ούτε οι δύο detective τελικά βρήκανε το κοριτσάκι. Βασικά πήγε σπίτι του ένα detective στον αρχηγό της αστυνομίας που είχε αναλάβει την υπόθεση και δεν είχε βρει και αυτός τίποτα. Και όπως μίλαγαν, βλέπει από το σπίτι να βγαίνει το κοριτσάκι. Τελικά το κοριτσάκι το είχε απαγάγει ο αρχηγός της αστυνομίας, ο Morgan Freeman, το κάνει για να το προστατέψει. Η ταινία είναι πάρα πολύ καλή, δεν είναι σαν μερικές ταινίες που είπα πριν που αξίζουν το τέλος. Όλη η ταινία είναι γαμάτη. Στο νούμερο 11 βρίσκουμε την ταινία Φόβος Εστίκτου. Η υπόθεση είναι ότι ένας μεγαλοδικηγόρος, τον οποίο υποδίεται ο Richard Gere, αναλαμβάνει pro bono, δηλαδή δωρεάν, την υπεράσπιση ενός νεαρού με ψυχολογικά προβλήματα, ο οποίος κατηγορείται ότι σκότωσε έναν αρχιεπίσκοπο. Στη συνέχεια ανακαλύπτει ότι ο κατηγορούμενος, αυτός ο νεαρός ευγενικός τυπάς, που το παίζει ο Edward Norton μοναδικά, έχει μεγαλύτερα ψυχολογικά προβλήματα, έχει διχασμένη προσωπικότητα, το οποίο όποτε εκνευρίζεται, βγαίνει ο άλλος το εαυτός. Τότε ο Richard Gere καταλαβαίνει ότι όποτε χάνει το χρόνο, δηλαδή όποτε παθαίνει αμνησία και δεν θυμάται τι έγινε, έχει αναλάβει ο άλλος το εαυτός, ο κακός το εαυτός. Και προσπαθώντας στο τέλος της ταινίας να το αποδείξει αυτό στο δικαστήριο, για να τον ασώσουν, αρχίζει και τον ευρεάζει και να τον πιέζει πάρα πολύ. Και σκάει μέσα στο δικαστήριο ο άλλος το εαυτός ο κακός, παίρνει την δικηγορία από το λαιμό και την αρπάζει. Και τότε έρχονται η αστυνομία και τον τραβάνε μέσα. Βλέποντας οι ένοχοι αυτό το ξέσπασμα, τον βάζουν όλοι αθώος, δηλαδή να πάει σε ψυχιατρική κλινική για να γίνει καλά, πράγμα που σημαίνει ότι θα αφαιθεί ελεύθερος μόλις γίνει καλά, δηλαδή σε λίγα χρόνια. Και λιτώνει τη φυλακή. Και στο τέλος της ταινίας, παιδιά, ο Richard Gere συναντιέται με τον Edward Norton να του πει ότι τελικά τα καταφέραμε, χαίρεται και λέει ο Edward Norton σε ευχαριστώ πάρα πολύ και τέτοια, λέει ο Richard Gere τίποτα, φεύγει, κλείνει την πόρτα της φυλακής και πλέον που φεύγει λέει ο Edward Norton να πείτε συγγνώμη τη δικηγόρηνα που την έπεσα από το λαιμό. Και λέει ο Richard Gere εντάξει, τότε σταματάει, γυρνάει πίσω και του λέει
Μα εσύ δεν μου είπες ότι χάνεις τον χρόνο, παθαίνεις αμνησία όποτε βγαίνει ο άλλος ο εαυτός? Πώς θυμάσαι ότι την έπιασα πολύ? Τανταντά! Και τότε εξομολογεί το Edward Norton ότι δεν είχε ποτέ διχασμένη προσωπικότητα, πάντα ήταν αυτός ο κακός ο μοχθηρός τύπος και ότι ο καλός του εαυτός ήταν απλά θέατρο, υποκριτική. Αυτό ήταν το τέλος. Δείτε. Στο νούμερο 10 βρίσκουμε την ταινία Old Boy. Αυτό το τέλος είναι η αρχαία ελληνική τραγωδία. Λοιπόν, ακούστε την υπόθεση. Λοιπόν, ένας συνηθισμένος άνθρωπος απαγάγεται και φυλακίζεται 15 χρόνια σε ένα δωμάτιο, χωρίς να ξέρει το γιατί, και μια μέρα έτσι ξαφνικά αποφυλακίζεται. Τρελαμένος αυτός από εκδίκηση, αρχίζει σφάζει όποιον θεωρεί υπεύθυνο και προσπαθεί να βρει ποιος τον φυλάκισε για 15 χρόνια και κατά τη διάρκεια της εκδίκησης γνωρίζει μια σερβιτόρα, την ερωτεύεται και ζουν ένα παθιασμένο έρωτα. Όμως δεν έχει καταλάβει κανείς από τους πρωταγωνιστές ότι όλα αυτά που ζουν είναι ένα μέρος ενός μεγαλύτερου σχεδίου που το έχει κάνει αυτός που τον έχει φυλακίσει. Λοιπόν, το τέλος είναι ότι αυτός που τον έχει φυλακίσει ήταν ένας παιδικός του φίλος, ο οποίος ο Ανομαλιάρης φασωνόταν με την αδερφή του. Και ο τυπάς που φυλακίστηκε άδικα, που ήταν παιδί κι αυτός, τους είδε κρυφά και μπήκε και τους κάρφωσε στο σχολείο. Και έτσι η αδερφή τους αυτοκτόνησε και αυτό το παιδί έγινε μεγαλώνοντας, έλα πάρει εγγύηση από αυτόν, έβγαλε λεφτά, είχε λεφτά δεν ξέρω το τι, και τον φυλάκισε, τον άφησε ελεύθερο και τους έφερε στο τέλος στο κτίριο εκεί που ήθελε ακριβώς, μπροστά σε ένα δώρο με ένα κόκκινο κουτί με μια κορδέλα. Και του λέει αυτός, τον φυλάκισε, άνοιξε μου λέει το κουτί να δεις τι έχει μέσα. Σας θυμίζει Seven? Spoiler alert, είναι και το Seven. Και αυτός που ήταν φυλακισμένος άδικα ανοίγει το κουτί και βλέπει την κόρη του. Αυτός όταν είχε φυλακιστεί είχε αφήσει πίσω του τη μικρή του κορούλα. Και γυρνώντας τις φωτογραφίες βλέπει την κόρη του σιγά σιγά να μεγαλώνει. Δηλαδή έβλεπε την επόμενη χρονιά, την επόμενη χρονιά, την επόμενη χρονιά και φτάνει στην ηλικία που είναι τώρα και βλέπουμε στη φωτογραφία ότι είναι αυτή που έχει σχέση κοπέλα που ζει αυτό το παθιασμένο έρωτα. Και εκεί πέρα τρελαίνεται, κόβει τη γλώσσα του αυτός, δεν θα ξαναμιλήσω λέει σε κανένας από τίποτα, μόνο μην πεις σε αυτήν ότι είμαι ο πατέρας της. Αυτός γελάει, αυτοκτονάει στο τέλος, γιατί ολοκλήρωσε το σχέδιό του και αυτός υπνοτίζεται για να ξεχάσει ό,τι έζησε μέσω υπνοτισμού, να ξεχάσει ότι έκανε σεξ με την κόρη του. Επειδή τώρα μην κόψει το λύψη για αυτή τη λέξη, για αυτή την πρόταση. Και γελάει με ένα ύφος, ακόμα και μέχρι σήμερα είναι χαραγμένη στη μνήμη μου το γέλιο του. Το γέλιο ότι έχει ξεχάσει, αλλά κάτι τον βασανίζει και δεν ξέρει γιατί. Πάμε στο επόμενο νούμερο που ελπίζω να είναι κάτι πιο ελαφρύ. Στο νούμερο 9 βρίσκουμε την ταινία Fight Club του θεού David Fincher. Και εδώ πέρα προσχημάμε David Fincher, δηλαδή με το Σκορτσέζε, είναι από τα top ονόματα σκηνοθετών. Όχι σαν το Σιάμαλαν. Εντάξει, άντε. Η υπόθεση είναι ότι ένας τέλεχος μιας εταιρείας που πάσχει από βαριές αϊπνίες βρίσκει τον εαυτό του στο Fight Club. Fight Club είναι αγώνες, το οποίο κάποιοι άγνωστοι μεταξύ τους μαζεύονται σε καταφύγια διάφορα τη νύχτα και πλακώνονται μέχρι τελικής πτώσης με γυμνά χέρια. Στη συνέχεια καταλαβαίνει και ο ιδρυτής του Fight Club είναι μια επικίνδυνη προσωπικότητα που επιδίδεται σε τρομοκρατικές ενέργειες θέλοντας να καταστρέψει την κοινωνία όπως είναι, τα θεμέλια της κοινωνίας δηλαδή. Το τέλος της ταινίας είναι ότι όπως ο Edward Norton την προηγούμενη ταινία που σας είπα με το δικαστήριο έκανε ψέματα ότι είχε διχασμένη προσωπικότητα, εδώ έχει αληθινή διχασμένη προσωπικότητα και ότι ο ιδρυτής του Fight Club και ο Edward Norton ο στέλεχος που πάσχει αϊπνίες είναι το ίδιο άτομο. Και στο τέλος θέλει να τον εξοντώσει, παλεύει με τον εαυτό του, παίζει μπουνιές και τελικά κάνει ένα και πυροβολάει τον εαυτό του και υποτίθεται ότι πυροβολάει τον μαύρο του φεύγει σφαίρα και υποτίθεται ότι σκοτώνει την άλλη προσωπικότητα, έτσι δείχνει η ταινία. Λοιπόν, το τέλος ήθελα να πω ότι παρόλο που τότε θεωρούταν πρωτοποριακή και επαναστατική, πολλοί λένε ότι περιέχει επικίνδυνα μηνύματα και ότι προάγει επικίνδυνες ιδέες. Δεν ξέρω αυτό άμα ισχύει, άμα το βλέπεις από αυτή τη γωνιά, αυτά θα τα δεις. Εγώ από ό,τι το βλέπω
προσπαθώ να βγάλω αυτή την οπτική γωνία και προσπαθώ να δω μια επαναστατική ματιά προς την κοινωνία και στο καθοσπερπισμό. Εγώ αυτό επιλέγω να δω. Γι' αυτό είναι η τέχνη, ο καθένας παίρνει αυτό που θέλει. Στο νούμερο 8 βρίσκουμε ταινία Εξηλαίωση. Είναι μια ρομαντική ταινία εποχής, δραματική. Η υπόθεση είναι ότι το καλοκαίρι του 1935 η 13χρονη Μπραϊόνι Τάλις παρακολουθεί με δείλια το φλερτ ανάμεσα στη μεγαλύτερη της αδερφή και στο γιο της οικογενειακής τους οικονόμου. Όμως όταν ο νεαρός αυτός θα κατηγορηθεί άδικα για βιασμό μιας άλλης κοπέλας, η 13χρονη από τη δείλια της θα πει ψέματα ότι αυτός είναι ο βιαστής, ενώ δεν τον έχει δει. Και έτσι καταστρέφει τον έρωτά τους, οδηγώντας τον έναν σε φυλακή. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι παρόλα αυτά και τον πόλεμο που ξεσπάει, αυτοί οι δύο τα καταφέρνουν να είναι μαζί. Η 13χρονη Τάλις έχει μεγαλώσει, έχει γίνει μια νοσοκόμα που γράφει ένα βιβλίο και προσπαθεί να βρει συγχώρεση από αυτούς. Στο τέλος της ταινίας μεταφερόμαστε στην σημερινή εποχή, το στούντιο μιας τηλεοπτικής εκπομπής να δίνει συνέντευξη μια γριούλα και να λέει για το βιβλίο που έχει γράψει. Και τελικά είναι η 13χρονη Μπραϊάννα Τάλις που έχει γράψει ένα βιβλίο και της κάνει ερώτηση ο δημοσιογράφος. Τελικά αυτοί όμως παρόλα αυτές τις δυσκολίες, μου λέει, τα καταφέρνανε και είναι μαζί, παρόλο που είπε δε αυτό το ψέμα. Και λέει η Ριούλα, όχι, λέει, δεν τα καταφέρανε, λέει. Το βιβλίο ό,τι γράφει είναι ψέματα. Τελικά η αλήθεια είναι ότι εγώ μετά το ψέμα που τους είπα, όταν πήγε φυλακή, πήγε στον πόλεμο και πέθανε από συψαιμία και η αδερφή της ήταν νοσοκόμα στον πόλεμο, η οποία σκοτώθηκε από ένα βομβαρδισμό. Και ότι τελικά δεν συναντήθηκαν ποτέ από εκείνη την ημέρα που τους χώρισε. Και αυτό το βιβλίο είναι ένα συγγνώμη και να βρει και μια εξηλαίωση για τον εαυτό της, ότι πόσα ήταν ο έρωτάς τους άμα τελικά τα καταφέρνανε και ζούσανε και δεν πεθάνανε και οι δύο στον πόλεμο. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 7. Στο νούμερο 7 βρίσκουμε την ταινία Memento του Christopher Nolan. Εντάξει, Christopher Nolan. Η υπόθεση είναι ότι ο Λίοναρτ πάσχει από μια σπάνια μορφή αμνησίας, το οποίο τον κάνει να ξεχνά τι συνέβη κάθε 15 λεπτά, δηλαδή κάθε 15 λεπτά ξεχνάει. Η αιτία αυτής της ασθένειας είναι ότι ένα βράδυ μπήκαν στο σπίτι του και σκότωσαν την γυναίκα του, δύο κακοποιοί, και τον πυροβόλησαν στο κεφάλι. Το Λίοναρτ, με αποτέλεσμα να πάσει αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, η ταινία είναι περίεργη, ξεκινάει από το τέλος και πάει προς την αρχή, έτσι για να μας δείξει και πώς είναι να ξεχνάει κάθε 15 λεπτά και να μας δείξει πώς είναι να ανακαλύπτει συνέχεια καινούργια πράγματα. Και στο τέλος, παιδιά, είναι, εγώ αυτό κατάλαβα στο τέλος, άμα είναι κάτι διαφορετικό ή κάνω λάθος, γράψτε το κάτω στα σχόλια και σας είπα, άμα μαζευτούν πολλά σχόλια θα κάνω μια special εκπομπή που δεν το νομίζω να μαζευτεί κανένα σχόλιο, γιατί αυτό το βλέπω εγώ και οι φίλοι μου, οι γνωστοί που πάμε για καφέ. Τέλος πάντων, το τέλος της ταινίας είναι ότι τελικά βρίσκει τους δολοφόνους της γυναίκας του, τους σκοτώνει, γι' αυτό έχει και το τατουάζ I do it εδώ πέρα. Όμως επειδή έχασε το νόημα της ζωής του και δεν μπορούσε να ζήσει, δίνει τα στοιχεία που είχε ανακαλύψει και γράφει δικά του ψεύτικα στοιχεία για να συνεχίσει να ερευνά ώστε να έχει νόημα η ζωή του. Με αποτέλεσμα να αρχίσει να σκοτώνει ανθρώπους ασώους, που στο τέλος σκοτώνει τον φίλο του που τον βοήθησε να ερευνήσει την υπόθεση. Εγώ αυτό κατάλαβα, παιδιά. Άμα έχετε άλλη άποψη, στα σχόλια του κάτω, εγώ θα τα διαβάσω. Στο νούμερο 6 είναι η ταινία Σε βλέπω. Η υπόθεση είναι ότι δύο άγνωστοι μεταξύ τους άντρες ξυπνάνε σε ένα έρημο υπόγειο μπάνιο με ένα πτώμα δίπλα τους και τους έχει δώσει διορία αυτός που τους έχει φυλακίσει 8 ώρες, ο ένας θα σκοτώσει τον άλλον για να δείσει ο ένας για να ελευθερώσει. Και στο τέλος της ταινίας, παιδιά, ο ένας από τους δύο κόβει το πόδι του από την αλυσίδα και φεύγει έξω, αποφασίζει να μην το σκοτώσει δηλαδή, και μένει ο ένας μόνος του στο μπάνιο με το πτώμα για να φέρει βοήθεια. Και εκεί πέρα ξεκινάει το τέλος, το πιο ελευθεριστικό τέλος που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Το πτώμα δίπλα του ξεκινάει. Ναι, το πτώμα δίπλα του ήταν ζωντανά από την αρχή, άκουε τα πάντα τι λέγανε, αυτός τα είχε αναρχιστρώσει όλα. Είναι μια σούπερ εγκληματική ιδιοφυΐα που λέγεται Jigsaw, που τα είχε σχεδιάσει όλα από την αρχή για να βασανίσει αυτούς και άλλους.
Αυτή η ταινία δημιούργησε μετά άπειρες συνέχειες που έφεραν εκατομμύρια στην εταιρεία. Όλες οι ταινίες ήταν κακές και όλες οι ταινίες τις είδα στο σινεμά. Και αυτή η ταινία που θα λέω δεν είναι καλή, να λέμε την αλήθεια. Απλά το τέλος είναι τόσο αισθητικό, τόσο πορωτικό και τόσο καλά σκηνοθετημένο και τόσο ανατρεπτικό που κολλάς. Δηλαδή είναι ένα τέλος που βάζεις πίσω μπρος και το ξαναβλέπεις και το ξαναβλέπεις και το ξαναβλέπεις. Στο νούμερο 5 βρίσκουμε ένα ψυχολογικό θρίλερ που λέγεται «Τα ώρα τους επισκέπτης». Είναι ισπανική ταινία, νομίζω είναι η μοναδική ταινία που είναι ξενόγλωση. Και η υπόθεση είναι ο Αντριάν Ντόρια, ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας, ξυπνάει μυστηριωδώς δίπλα από την ερωμένη του που έχει δολοφονηθεί. Και επειδή κατηγορείται για φόνο, γιατί όλα τα στοιχεία δείχνουν αυτόν, προσλαμβάνει την καλύτερη δικηγόρο της Ισπανίας, την πιο διάσημη, ώστε να τον υπερασπιστεί για να τον ασώσει. Και συναντιούνται στο δωμάτιο ενός ξενοδοχείου και αρχίζει εκεί πέρα και μιλάει ο Αντριάν το τι έχει συμβεί με την ερωμένη του. Αυτός ήταν παντρεμένος με παιδιά και είχε μια ερωμένη την οποία την κρατούσε κρυφή. Και λέει η δικηγόρος, για να σε υπερασπιστώ, πρέπει να ξέρω όλη την αλήθεια, πες τα μου όλα. Το έκανες, δεν το έκανες. Εμένα η δουλειά μου δεν είναι να σε κρίνω, είναι να σε υπερασπιστώ. Και λέει αυτή το έκανα, λέει, για να μην μάθει η γυναίκα μου και τα παιδιά μου ότι έχω ερωμένη. Ότι εγώ τη σκότωσα. Τα πράγματα δεν έγιναν απλώς, έτσι γίνονται πολλά πράγματα, αλλά θα σας τα λέω εν συντομία. Και το τέλος της ταινίας είναι ότι η δικηγόρος φεύγει από το ξενοδοχείο και λέει αύριο σας επηρεαστώ και σας ανασώσω, είναι χαρούμενος ο Αντριάν και φεύγει η δικηγόρος και χτυπάει το τηλέφωνο, το σηκώνει και λέει ναι, γεια σας, από το ξενοδοχείο από το τηλέφωνο σας περιμένει η δικηγόρος σας που έχετε ραντεβού. Αυτή που μίλησε δεν ήταν η δικηγόρος τους, ήταν η μητέρα αυτινής που σκότωσε, της ερωμένης του η μητέρα ήταν, η οποία είχε μεταφιεστεί σε δικηγόρο για να τα αποσπάσει η ομολογία. Γιατί η μητέρα της κοπέλας που σκότωσε και ο πατέρας ήταν έμπειροι σε αρχική ηθοποιοί και έμπειροι στις μεταμορφώσεις και στο μακιάζ. Και τελικά αυτός ομολόγησε τη δολοφονία στη μητέρα της αυτινής που σκότωσε, της ερωμένης του, και τα έχει όλα σε κασέτα η μητέρα της. Και στο τέλος της ταινίας το βλέπει από το παράθυρο του ξενοδοχείου, στο απέναντι παράθυρο, το πατρά και τη μητέρα αυτινής που σκότωσε να βγάζουν το μακιάζ και να πίνουν ουίσκι. Ωραίο τέλος, καλό τέλος, και η ταινία είναι ωραία, κυλάει ευχάριστα γιατί έχει ανατροπές όλη την ώρα και δεν ξέρετε τι θα γίνει. Στο νούμερο 4 βρίσκουμε την ταινία Seven του Θεού David Fincher. Η υπόθεση είναι ότι ένας νεοφερμένος στο κλιματολογικό τμήμα detective συνεργάζεται με έναν μεγαλύτερο μαύρο detective που θα πάρει σύνταξη σε λίγες μέρες να ερευνήσουν ένα ψυχοπαθή δολοφόνο που σκοτώνει με βάση τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Το τέλος της ταινίας είναι παραδίνεται ο δολοφόνος στο αστυνομικό τμήμα, τους δύο detectives που τον ψάχνουν, και τους λέει θα σας πάω σε ένα ερημικό μέρος για να σας δείξω που έχω σάψει τα 2 τελευταία πτώματα. Τους πάει χιλιόμετρα μακριά σε ένα έρημο μέρος. Τους 2 detectives, ο ψυχοπαθής δολοφόνος που τον παίζει ο Kevin Spacey είναι ο καλύτερος ηθοποιός, το έχω ξαναπεί, άσχετα με αυτά που κάνει, είναι μουλόπανο, αλλά σαν ηθοποιός είναι top. Και εκεί που κάθονται και περιμένουν να τους δείξει τα 2 πτώματα που είναι, έρχεται ένα φορτηγάκι με έναν τηλιβερά, τους δίνει ένα χαρτό κουτό, το αφήνει και φεύγει. Και λέει τι είναι μέσα στο κουτί ο detective ο νεοφερμένος. Το ανοίγει ο μαύρος και με τα πολλά ήταν η γυναίκα του νεοφερμένου detective, την οποία γνώριζε από παιδί, ήταν ο παιδικός της έρωτας και είχαν παντρευτεί, και η οποία ήταν έγκυος και δεν το ήξερε ο νεοφερμένος αστυνομικός και το μαθαίνει από τον δολοφόνο την ώρα που της λέει ότι όταν τη σκότωνα την ξεκύλιασα και είδα και το μωρό μέσα της. Και βλέπει το πρόσωπο του Brad Pitt που μένει με απορία και λέει «Ωχ, λέει, δεν το ήξερε». Εκεί πέρα η τρίχα κάγκελο. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θέλω να πω κάτι για αυτό το τέλος. Είναι το πιο συγκλονιστικό τέλος από όλα και από όλα που έχω πει πριν από το Old Boy και όλα τα άλλα που έχω πει. Είναι το πιο συγκλονιστικό. Δεν δείχνει ούτε ένα αίμα, δεν δείχνει καθόλου το κεφάλι, δεν δείχνει τίποτα, και παρόλα αυτά δημιουργεί ένα κλίμα άγχους και αγωνίας. Και είναι η μοναδική ταινία από όλες που είναι στη λίστα που όσες φορές και αντιζώ, κάθε φορά που τη βλέπω, το άγχος και πίεση που δημιουργείται μέσα μου είναι πιο πολύ από την προηγούμενη φορά.
είναι η μοναδική ταινία που μου το δημιουργεί αυτό το συναίσθημα. Δηλαδή να νιώσω χειρότερα κάθε φορά που τη βλέπω. Για μένα είναι αριστούργημα και είναι μια από τις καλύτερες ταινίες γενικά στο προείδος. Στο νούμερο 3 βρίσκουμε η άλλη μεταφυσικό θρίλερ με φαντάσματα. Μια ταινία που βγήκε ένα χρόνο μετά από την έκτη αίσθηση, που είναι αμέσως η επόμενη ταινία που θα σας πω. Τυχαίο. Επειδή δεν θα το κάνανε. Ξέρω, συνωμοσία φαντασμάτων. Η υπόθεση είναι ότι το 1945 στο New Jersey η Grace μεγαλώνει τα δύο της παιδιά σε μια τεράστια έπαυλη, μακριά από το φως του ήλιου, γιατί πάσχουν μια σπάνια ασθένεια που το φως του ήλιου μπορεί ακόμα και να τους σκοτώσει. Και έτσι όλο το σπίτι είναι με κλειστά παράθυρα, με κλειστές πόρτες και μόνο με κεριά. Την παράξενη αυτή ισορροπία διαταράζει η έλευση 3 υπηρετών, αλλά και από τη διαπίστωση ότι το σπίτι κατοικείται από τους μυστηριώδεις άλλους που θέλουν να τους διώξουν από το σπίτι. Λοιπόν, το τέλος της ταινίας είναι ότι οι 3 υπηρέτες, τα 2 παιδιά και η Grace και ο άντρας τους που σκάει για λίγο και φεύγει, είναι όλοι πεσαμένοι. Και οι άλλοι είναι άνθρωποι κανονικοί σαν και εμάς, που θέλουν να τους διώξουν από το σπίτι. Και γι' αυτό το λόγο έχω φωνάξει ένα medium, μια τρομακτική ρηλιά με μάτια άσπρα τεχνή, που αποκαλύπτει ότι η Grace από την απομόνωση τρελάθηκε στο σπίτι που ήταν μόνη της τόσο καιρό και σκότωσε τα 2 της παιδιά και μετά αυτοκτόνησε. Γι' αυτό στην αρχή της ταινίας τη βλέπουμε να φωνάζει «Aaaaaaah!» γιατί είχε τρελαθεί, είχε σκοτώσει τα παιδιά της και είχε αυτοκτονήσει και μόλις είχε ξυπνήσει νομίζω ότι είδε έναν εφιάλτη. Αλλά δεν ήταν ευκαιρία, ήταν πραγματικότητα. Στο νούμερο 2 βρίσκουμε την ταινία του Shyamalan, η έκτη αίσθηση. Η υπόθεση είναι ότι ένας παιδοψυχολόγος προσπαθεί να προσεγγίσει ένα παιδάκι που λέει ότι βλέπει φαντάσματα και το οποίο προσπαθεί να βοηθήσει να ξεπεράσει τους φόβους του, αλλά και ταυτόχρονα να λυτρωθεί και ο ίδιος από ένα λάθος που είχε κάνει σε μια παλιότερη του υπόθεση, η οποία υπόθεση μοιάζει πάρα πολύ με αυτή που είχε αναλάβει τώρα. Λοιπόν, το τέλος είναι ότι το παιδάκι βλέπει όντως φαντάσματα και ότι ο παιδοψυχολόγος ήταν νεκρός από την αρχή που είχε φάει τον πυροβολισμό στην αρχή της ταινίας. Αυτό. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι. Αυτή η ταινία για μένα είναι ίσως η πιο τρομακτική ταινία από χώρο. Και μπορεί να μην έχει σκηνές φρίκης, να μην έχει τρομακτικές σκηνές. Έχει 3 σκηνές μόνο που τρομάζει. Τις έχω μετρήσει γιατί την έχω δει άπειρες φορές. Αλλά τρομάζεις η ατμόσφαιρα που χτίζει ο Shyamalan, λέγοντας διάφορα πράγματα όπως όταν κάνει κρύο είναι νευριασμένη, τα τσιμπήματα στην πλάτη σου σημαίνει ότι είναι δίπλα σου και κάτι τέτοια που λέει. Και όταν τελειώνει η ταινία όλα αυτά σου μένουν στο μυαλό και νομίζεις ότι κάποιος είναι δίπλα σου στον καναπέ και ότι σε παρακολουθεί. Σε κοιτάει και κάθεται μαζί σου. Εγώ νόμιζα όταν ήταν την ταινία και τελείωσε η ταινία για πολύ καιρό νόμιζα ότι μαζί μου στο καναπέ καθόταν η γιαγιά μου. Γεια σου γιαγιά. Στο νούμερο 1 ακούσαμε την ταινία Στην ίσης ύποπτη. Επιτέλους φτάσαμε στο νούμερο 1, ναι! Καθίστε. Σκηνοθεσία Brian Singer, είναι μυστηρίο, αστυνομικό, θρίλερ, γκαντσερικό. Η υπόθεση είναι ότι 5 άγνωστοι μεταξύ τους άντρες γνωρίζονται σε ένα κρατητήριο και αποφασίζουν να φτιάξουν μια συμμορία για να κάνουν ληστείες και μερικά άλλα εγκλήματα. Αλλά δεν έχουν καταλάβει ότι όλη αυτή η γνωριμία μεταξύ τους αναρχιστρώθηκε από μια εγκληματική ιδιοφυΐα που ακούει στο όνομα Kaiser Soze. Ο οποίος Kaiser Soze λέγεται ότι δεν είναι υπαρκτοπρόσωπο, ότι είναι ιστορία με φαντάσματα για να τρομάζει τα παιδιά των κακοποιών και ότι δεν έχει δει κανείς το πρόσωπό του ποτέ και κανείς δεν ξέρει ποιος είναι. Και η μεγαλύτερη φήμη που κυκλοφορεί αυτόν είναι ότι έχει σκοτώσει τη γυναίκα του και τα παιδιά του μπροστά στα μάτια της αντίπαλης συμμορίας που είχαν έρθει στο σπίτι του, για να αποδείξει ότι δεν φοβάται κανέναν και ότι είναι άτρωτος. Βλέπουμε ότι όλο αυτό ήταν σχέδιο του Kaiser Soze να πάνε σε ένα πλοίο για μια υποτιθέμενη ληστεία, αλλά το πραγματικό του σχέδιο του Kaiser Soze ήταν να σκοτώσει το μοναδικό άντρα που μπορούσε να αναγνωρίσει το πρόσωπό του, που τον είχε ζει. Και όλα αυτά τα βλέπουμε να τα ιστορεί στην ανάκριση ένας από τους 5 συμμορίτες που γλίτωσε από το πλοίο, ο Kevin Spacey, που κάνει έναν κουτσό κουλό που τον άφησε ο Kaiser Soze να ζήσει γιατί τον λυπήθηκε.
Ο Μπάτσος πιστεύει ότι ένας από τους άλλους 4 που έχουν πεθάνει δεν έχει πεθάνει και ότι αυτός είναι ο Κάιζερ Σόντε, άμα υπάρχει. Και στο τέλος της ταινίας είναι ότι πίσω από όλα αυτά ήταν αυτός που εξιστερούσε την ιστορία από την αρχή, ο Kevin Spacey, ήταν ο Κάιζερ Σόντε. Όταν βγαίνει έξω το χέρι του δεν ήταν κουλό, το πόδι του δεν κούτσενε, περπατάει και ήταν κανονικός. Και τα είχε σχεδιάσει όλα ώστε να σκοτώσουν αυτόν που τον αναγνωρίζει. Ήταν αυτός που σκότωσε και τους άλλους 4 συμμορίτες και κορόιδευσε και τον αστυνομικό στην ανάκριση. Γενικά τους κορόιδευσε και τους σκότωσε όλους. Είναι η μεγαλύτερη εγκληματική ιδιοφυΐα στην ιστορία του κινηματογράφου. Στο τέλος φεύγει και έτσι απλά εξαφανίστηκε. Είναι το καλύτερο τέλος γιατί πέρα από το σενάριο που δεν έχει ούτε μια τρύπα, και ο λόγος είναι ότι όταν βλέπουμε τα πράγματα από την οπτική των αστυνομικών και τα λοιπά είναι η αλήθεια, και όταν βλέπουμε τα πράγματα την ώρα που τα εξιστορεί ο Kevin Spacey που είναι ο Κάιζερ Σόντε, είναι ψέματα. Αυτό το σεναριακό έβριμα ήταν πρωτοποριακό, το είχε κάνει πάρα πολλά χρόνια πριν σε ασφρόμαυρη ταινία ο Κουροσάβα, νομίζω στο Ρασαμόν. Και από τότε δεν το είχε κάνει κανένα, δεν το είχε σκεφτεί κανένας αυτό το σεναριακό έβριμα να το κάνει σε ταινία. Το έκανε η συνήθως ύποπτη πρώτη φορά. Και αυτό, όποια άλλη ταινία και να το κάνει τώρα, να λέει ψέματα ο αφηγητής, θα είναι από μήμα. Είναι πρωτοποριακή σε αυτό το θέμα, να λέει ο αφηγητής ψέματα και ο αφηγητής να είναι ο κακός. Και είχε βγει τότε που ο Kevin Spacey ήταν θεατρικός ηθοποιός διάσημος, αλλά δεν είχε κάνει το Seven, δεν είχε κάνει και τις άλλες ταινίες που τελικά ήταν αυτός που δεν περιμένεις, ο απρόβλεπτος πούστης που τα είχε διοργανώσει όλα. Και έτσι βλέπεις έναν Kevin Spacey που τον λυπάσαι στην ταινία. Άμα έχει δει τις άλλες ταινίες, βλέπεις την ταινία με άλλο ματί, λες αυτός έχει κάνει κάτι ο πούστης. Εγώ τότε που το είχα δει, έβλεπα έναν που πήρε ο σκάρβι αντρικού ρόλου κιόλας ο Kevin Spacey από την ταινία. Γιατί έπαιζε καταπληκτικά, δεν σου έρχεται στο μυαλό ότι κοροϊδεύει. Αυτό για μένα είναι η καλύτερη ταινία με το καλύτερο απρόβλεπτο τέλος στην ιστορία του σινεμά, από όλα που έχω δει, και δεν νομίζω να το ξεπεράσει καμία. Αυτά ήθελα να πω, αυτή ήταν η λίστα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα subscribe, χτυπήστε καμπανάκι για να έρχονται ενημερώσεις, και από μένα και από το Τζάκι, γεια σας. Και έτσι απλά εξαφανίστηκε.